Μια μέρα από τη ζωή του κυρίου Τέλειου. Καλημέρα σας, κυρία Ψιλομύτα. Υπέροχη μέρα. Καλημέρα, κύριε Τέλειε. Ναι, είναι αρκετά τέλεια. Καλημέρα σας, κυρία Καθαρή. Καλημέρα. Τι κάνετε, κύριε Τέλειε? Ο κύριος Τέλειος είναι πολύ δημοφιλής. Συμφωνείτε? Νεύρα, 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 νεύρα. Ωραία μέρα, κυρία Κατσούφη. Πολύ ευχάριστη. Ωραία, δεν την πρόσεξα. Μα κοίτα, τον καθαρό γαλάζιο ουρανό. Συχαίνομαι το γαλάζιο. Πώς είναι τα κέφια, κυρία Κατάδεχτε? 2000... Με έκανες να χάσω το μέτρημα. Κυρία Κατάδεχτε, είσαι καλά? Νόκι δεν είμαι, εξαιτίας σου. Άσε με ήσυχο. Λοιπόν, καλημέρα και σε σένα, κυρία Κατάδεχτε. Τι ενοχλητικός μπελάς που είναι αυτός ο κύριος Τέλειος. Είναι πάντα τόσο χαρούμενος. Συμφωνώ απολύτως, κύριε Κατάδεκτε. Δεν είναι φυσιολογικό να είναι τόσο τέλειος όλη την ώρα. Νομίζω ότι ήρθε ο καιρός να του δώσουμε ένα μάθημα. Πολύ σωστά, κύριε Κατσούφη. Και νομίζω ότι είμαστε οι κατάλληλοι άνθρωποι για αυτό το σκοπό. Το σπίτι του κυρίου Τέλειου είναι τέλειο. Δεν έχει χαλάσει ούτε κεραμίδι. Όπως και ο κύριος Τέλειος. Ούτε μια τρίχα του δεν πετάει. Κύριε Τσαπατσούλη, σήμερα παρά είσαι τσαλακωμένος. Ευχαριστώ, κύριε Τέλειε. Τι κακοτυχία είναι αυτή. Κι όμως δεν θα τα παρατήσουμε ακόμα. Μετά τα ψώνια, ο κύριος Τέλειος αποφασίζει να γυρίσει σπίτι του. Καημένο, πρέπει να πεινάει. Κανένα πρόβλημα, έχω τα αυγά μου. Τι, δεν το πιστεύω. Τώρα θα του δείξουμε. Νομίζω ότι τώρα τον έχουμε στο χέρι, κύριε Κατσούφη. Να αρχίσει η διασκέδαση. Μα δεν υπάρχει τίποτα που να τον αναστατώνει, τίποτα. Το βιβλίο του κυρίου Τέλειου είναι προφανώς πολύ ενδιαφέρον. Σταμάτα το μηχάνημα, ανόητε. Σε προειδοποιώ. Κάνε κάτι γρήγορα, αλλιώς θα το μετανιώσεις. Μη με κατηγορείς. Δική σου ιδέα ήταν. Όχι, σε παρακαλώ, βοήθεια. Τι ευγενικό να έρθετε να κουρέψετε τον γκαζόν μου. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω τον κύριο Τέλειο. Κέρδισε το μετάλλιο του καλύτερου πολίτη για τη διάσωση του κυρίου Ακατάδεκτου και του κυρίου Κατσούφη. Λόγο! Ευχαριστώ. Ακόμα και ο κύριος Κατσούφης και ο κύριος Ακατάδεκτος συμφωνούν ότι κανείς δεν είναι τέλειος.